Ζέστη και ενισχυμένοι βοριάδες θα επικρατήσουν από αύριο και τουλάχιστον μέχρι και την ερχόμενη Παρασκευή στην Κρήτη, θέτοντας σε κατάσταση αυξημένης ετοιμότητας τις πυροσβεστικές υπηρεσίες αλλά και την πολιτική προστασία. Το νοτιοδυτικό ρεύμα που κατευθύνεται από τις ακτές της Αφρικής και την κεντρική Μεσόγειο θα μεταφέρει θερμές αέριες μάζες προς την περιοχή μας και θα προκαλέσει πολύ υψηλές θερμοκρασίες. Οι άνεμοι ενισχύονται σε ολόκληρη την Κρήτη. Πιο ενισχυμένοι όμως, σύμφωνα με τα τελευταία στοιχεία, φαίνεται να είναι κυρίως προς την ανατολική Κρήτη, δηλαδή από το Ρέθυμνο και ανατολικότερα. Υπιότερων όμως εντάσεων θα είναι προς τα δυτικά τμήματα και αυτό σημαίνει ότι οι θάλασσες για τις δυτικές περιοχές του νησιού και κυρίως για τα βόρεια προσύνεμα, στο βόρειο παράκτιο δηλαδή μέτωπο, γενικά οι συνθήκες θα είναι καλές και για την κολύμβηση. Στις ανατολικές περιοχές όμως, όπου οι άνεμοι θα πνέουν πιο ενισχυμένοι, προβλέπεται υψηλός κυματισμός. Ταυτόχρονα με τον κίνδυνο για τους λουόμενους στα βόρεια, ενισχύεται ο δείκτης επικινδυνότητας για την εκδήλωση και εξάπλωση πυρκαγιάς, με την κατηγορία αύριο Κυριακή να ανεβαίνει στο 4. Ιδιαίτερα για περιοχές νότια του Ρεθύμνου, Ηρακλείου και Νομού Λασιθίου θα είναι αρκετά πιο ενισχυμένοι. Θα επικρατούν βέβαια και στα δυτικά τμήματα για το νομό Χανίων, αλλά θα είναι ελαφρά πιο ήπιοι. Οι εντάσεις τους θα κυμαίνονται στα 5 με 6 τοπικά προς το μεσημέρι μέχρι και τα 7 μποφόρ. Οι βοριάδες που σύμφωνα με τα προγνωστικά θα επικρατήσουν μέχρι και το τέλος της εβδομάδας προβλέπεται να συμβάλλουν στην υποχώρηση των πολύ υψηλών θερμοκρασιών τις βραδινές ώρες. Κατά τη διάρκεια της ημέρας όμως, από αύριο και μέχρι το επόμενο Σαββατοκύριακο, το θερμόμετρο θα σκαρφαλώνει πάνω από τους 35 βαθμούς στα βόρεια. Όσον αφορά τώρα το νότο, θα έχει υψηλότερες θερμοκρασίες, 36 μέχρι και 37 βαθμούς Κελσίου, ενώ κατά τόπους και ιδιαίτερα προς την περιοχή της Μεσαράς δεν αποκλείεται το θερμόμετρο να δούμε να γράφει τιμές 38 και 39 βαθμούς Κελσίου. Τα προγνωστικά μοντέλα δεν δείχνουν μεταβολή του καιρικού σκηνικού, στο οποίο το κύριο χαρακτηριστικό θα είναι ο βοριάς. Με αυτή όμως την ποιότητά του, ας το πούμε κατά αυτόν τον τρόπο, φαίνεται να διατηρείται καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας. Δηλαδή δεν φαίνεται κάτι να αλλάζει. Είναι προφανές και αυτό που περιμένουμε έχοντας πρώτερη εμπειρία είναι ότι αυτό το βόρειο ρεύμα κατά διαστήματα εξασθενεί, επιτρέποντας τη θερμοκρασία να ανέβει και λίγο υψηλότερα και επανενισχύεται, όπου στην φάση αυτών των επανενισχύσεων βλέπουμε να σημειώνει και υψηλότερες εντάσεις. Το έκτακτο δελτίο της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας θα επικαιροποιείται ανά 24 ώρο.